και μείωσε 13. Γιαννουλάκης σκοράρει από πολύ μακριά για 2 πόντους. Άμεση απάντηση. Αυτός, rebound από τον Αρμενιάκο. Γιαννουλάκης. Η μπάλα του παίξιμο παιχνίδι του Καλοπίτα. Γιαννουλάκης σκοράρει εκείνος. Μαυρογιάννης. Γιαννουλάκης εύστοχος. Διαγωνισμός τριπώντων για τους serial bowlers. 54-18 το σκορ. Έχει κρυφτεί προπολού ο νικητής. Απλά περιμένουμε να τελειώσει το μάτι και να δούμε τη διαφορά. Γιαννουλάκης εύστοχος κι αυτός. Κάβαλος. Γιαννουλάκης από γωνία, εύστοχος. Κακή πάσα κλέβει ο Αλεξίου. Είναι στο Γιαννουλάκη. Πιουστάρει και αστοχή. Εύστοχος. Αλεξίου στον Γιαννουλάκη, εύστοχος. Αρμενιάκος στο rebound. Γιαννουλάκης εύστοχος. Γιαννουλάκης για 3. Εύστοχος. Μακρυγιάννης. Το βάλε γι' αυτό.